Οι εσωκομματικές εκλογές ξεκίνησαν νωρίς το πρωί. Άτομα κάθε ηλικίας προσέρχονταν στα εκλογικά κέντρα για να ψηφίσουν τους συνέδρους της επιλογής τους. Η διαδικασία ξεκίνησε στις 8 και θα ολοκληρωθεί στις 7. Μέχρι στιγμής παρατηρούμε ότι τουλάχιστον στο κέντρο υπάρχει υψηλή συμμετοχή. Μέχρι τώρα έχουμε κοντά στους 50 συμμετοχές. Σε ό,τι αφορά τους νέους, ναι, παρατηρούμε ότι έχουμε και πολλούς υποψηφίους συνέδρους νέους, αλλά γενικότερα μια κίνηση. Νέοι προοδευτικοί άνθρωποι λαμβάνουν μέρος σε αυτή τη διαδικασία και θα πάμε πολύ μπροστά. Θέλουμε να βγάλουμε νέα άτομα, να βοηθήσουμε το κίνημα αλλαγής, γιατί περιμένουμε πάρα πολλά και ιδιαίτερα εμείς οι γυναίκες από τη Φόφη είμαστε πολύ ενθουσιασμένες και είμαστε όλοι στο πλάι της. Σας είπα πρωτίστως, αυτό που με ενδιαφέρει είναι τα εργασιακά, φυσικά οι συνταξιούχοι, όλοι όσοι μπορούν να είναι στυλοβάτες της κοινωνίας για να μπορεί να προχωρήσει και να αναπτυχθεί, πρέπει όλοι να μπορούν να σταθούν. Στις οργανώσεις του Πολεοδομικού Συγκροτήματος Θεσσαλονίκης, οι υποψήφοι σύνεδροι ανέρχονταν σε συνολικά 238 για 142 θέσεις. Η διαδικασία κινείται κανονικά, φυσιολογικά, υπάρχουν καταστάσεις. Η ψηφοφορία γίνεται με κλειστό μητρό που είναι διαφοροποιημένο από τις προηγούμενες διαδικασίες που είχαμε ως τώρα. Η ελπίδα μας είναι το συνέδριο να αναδείξει και να ενώσει το χώρο μας και να δημιουργήσει μια δυναμική ώστε να μπορέσει να μας δώσει όθηση για να μεγαλώσουμε και τα ποσοστά μας και την εκλογική μας δύναμη. Νομίζω ότι πλέον με μεγαλύτερη σαφήνεια, με πολύ πιο συγκεκριμένη στοχοπόρευση και με τη δυνατότητα βεβαίως των αιρετών μας πλέον οργάνων να αναδείξουμε την γνήσια προοδευτική εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης με την οποία θεωρούμε όχι απλά ότι θα διαχειριστούμε την υπάρχουσα κρίση αλλά θα την υπερβούμε. Προσωπικά θέλω μέσα αυτή τη διαδικασία να πάνε νέα άτομα κυρίως που δεν έχουν ξαναπάει στο συνέδριο του Κινάλ για να ακούσουν τις ιδέες, να δώσουν μερικές προτάσεις για το πώς αυτό θα βοηθήσει κυρίως τους νέους της Ελλάδας, νέους ενώ μέχρι 40-45 ετών, γιατί περισσότεροι δεν κάθονται εδώ, φεύγουν έξω και δεν το θέλω αυτό. Το έκτακτο συνέδριο του κόμματος θα γίνει τέλος Μαρτίου.